Λοιπόν, από μικρή, από 7 χρονών τραγουδούσα. Το δωμάτιο του αδερφός μου το είχε κάνει στούντιο σχεδόν. Τέλειο. Ο μεγάλος μου αδερφός, όπου τραγούδαγε και εκείνος. Τώρα το έχει σταματήσει, αλλά έπαιζε και πιάνο και ήμασταν όλη μέρα και οι δύο με ένα μικρόφωνο. Μες στη χαρά και στο τραγούδι. Γλέντια. Αφού η γειτονιά, ας πούμε, πλέον είχε παραδοθεί σε αυτό. Κάναμε γλέντια, τραπέζια. Ήταν πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Έτσι μου κόλλησε και εμένα. Ήταν το κίνητρο. Σε ποια ηλικία έτσι άρχισες να τραγουδάς, να πεις από 7 χρονών. Ναι. Ναι, μου άρεσε πολύ να τραγουδάω. Το πρώτο τραγούδι που είπες ποιο ήταν, θυμάσαι καθόλου? Το αγαπημένο σου, τέλος πάντων. Ήτανε πολλά. Πολλά. Δεν θυμάμαι το αγαπημένο μου τώρα, όλα μου άρεσαν. Όλοι. Εσύ, ποιον τραγουδιστή είχες ή τραγουδίστρια ως πρότυπο? Αναβίση, Μαρινέλα. Καταπληκτικές φωνές και οι δύο. Νομίζω ότι ήταν πολύ δύσκολα τα παιδικά χρόνια της Ειρήνης. Όχι. Ωραία παιδικά χρόνια. Ωραία, ευτυχισμένα. Μεγάλη οικογένεια. Είμαστε 5 παιδιά. Ναι, να ζήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Και εντάξει, τσακωμοί, όλα αυτά, αλλά εντάξει, τα αδέρφια είναι σε ένα λεπτό, τα ξεχνάνε όλα. Εννοείται. Είναι δίπλα. Ακόμα και τώρα. Ακόμα και πολύ τώρα. δεμένη οικογένεια. Τσακωνόμαστε το ίδιο, δεν υπάρχει. Όταν είπες ξεκινάω, θέλω να γίνω τραγουδίστρια, υπήρχε αντίρρηση από κάποιον της οικογένειας? Ο παπάς, εντάξει, είχε την αντίρρηση του, φυσικά και είχε αντίρρηση. Όμως γιατί ήμουνα 18 πιτσιρίκα χρονών, μπήκα στη Sony, στη δισκογραφία. Όταν τυχαίνει να είμαι και κορίτσι, έτσι. Και μικρή είναι. Και που θα πας και τη νύχτα και όλα αυτά. Το άγχος αυτό που έχουν οι γονείς. Είναι φυσιολογικό. Ναι. Όμως, ειλικρινά, και ποτέ δεν μου φέρε εμπόδιο ο πατέρας μου, όμως και εμπόδιο να μου φέρνει ουσιαστικά. Εγώ αυτό που ήθελα θα το έκανα. Η πρώτη δημόσια εμφάνιση της Ειρήνης ήταν στο Λυκαβητό, όταν έκανε ένα διαγωνισμό η Ρούλα. Ναι. Πριν από 5 χρόνια. Ναι, 5 χρόνια. Ναι, περίπου. Με βοήθησε πολύ, την ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί η Ρούλα με πίστεψε από την αρχή που μ' άκουσε και μου λέει, μας κοροϊδεύεις, μου λέει. Λέω, όχι, γιατί το λέτε αυτό? Μου λέει, γιατί εμείς θέλουμε επαγγελματίες και εσύ μου λέει, είσαι επαγγελματίες, δεν είσαι παιδάκι. Εμείς δεν θέλουμε μάλλον επαγγελματίες. Λέω, όχι, και το κατάλαβε. Απλά για την ηλικία μου τραγουδούσα καλά. Σωστά. Σωστά, καλά και... Έχει η Ρούλα ταλέντο να ξεχωρίζει πάντα.